Παρά τη μεγάλη δυναμική που ανέπτυξε η ΑΕΚ στο ποδόσφαιρο και στο στίβο, μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 50 δεν είχε βρει τον βηματισμό της στο μπάσκετ και παρέμενε στην αφάνεια. Ξαφνικά όμως, όπως το ξύπνημα ενός γίγαντα που κοιμάται, η ΑΕΚ βρέθηκε στο προσκήνιο, προσπάθησε να κοντράρει τον σπουδαίο Πανελλήνιο της εποχής και κατάφερε να κερδίσει ένα αναπάντεχο πρωτάθλημα το 1958, με μια ομάδα όμως που δεν είχε συνέχεια τις αμέσως επόμενες χρονιές. Εγώ θυμάμαι είχα πάει και είχα γράψει ένα μάτς της ΑΕΚ που πήγε στην τρίτη κατηγορία Αθηνών. Το 54-53, δεν θυμάμαι τώρα, κάπου εκεί. Η ΑΕΚ ξαφνικά πήρε πάνω της και οπωσδήποτε μετά τα πρώτα χρόνια της δεκαετίας του 60 ήταν ασυναγώνιστη. Είχε βασικό όπλο τον Τρόντζο και κινητήριο επιθετική δύναμη τον Αμερικάνο, ο οποίος ήταν ένας εκπληκτικός σκορ. Όταν ήρθα στην ΑΕΚ, με ζητάγανε και ο Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, υπέγραψα στην ΑΕΚ. Σιγά σιγά αρχίσαμε να έρχονται και άλλοι παίκτες. Ήρθε ο Τρόντζος, ήρθε ο Ζούπας, ήρθε ο Λαρετζάκης. Είχαμε μια περίφημη ομάδα από πίσω μας με ανθρώπους που μας ακολουθούσαν. Ήταν ο Πουλατζάς, ήταν ο Καλφόπουλος, Χρήστο. Ήταν μια πενταμελής επιτροπή η οποία έτρεχε για τα προβλήματα και τα δικά μας και της ΑΕΚ για να πάρουμε μεταγραφές. Έτσι άρχισε και γινόταν η ομάδα η δική μας. Για το πρωτάθλημα μπάσκετμπολ πρώτης κατηγορίας εξάλλου, η ομάδα της ΑΕΚ συνηντήθη με την ομάδα του Αμίντερ. Δεματικές εξορμήσεις, ευτίβολα σουτ και επιτυχημένες καλαθιές φέρουν τελικώς νικήτρια την ΑΕΚ με 71 βαθμούς έναντι 62. Η ΑΕΚ είχε τότε μια ομάδα έξω από τους παίκτες. Είχε μια ομάδα με εφόρους και με ανθρώπους που αγαπούσαν τον μπάσκετ τότε. Και πραγματικά το φρόντιζαν. Και είχαν φροντίσει να μαζέψουν καλούς παίκτες από Θεσσαλονίκη και από εδώ, από Αθήνα. Είχαν πάρει τον Αμερικάνο, είχαν πάρει τον Ζούπα από τον Αμίντα, από τη Θεσσαλονίκη, τον Τζάβα και τον Λαρετζάκη, τον Χριστέα από τον Πανελλήνιο. Εμένα πήραν και έγινε μια ομάδα λοιπόν η οποία έπαιξε το 63, 64, 65. Πήρε νομίζω 2 πρωταθλήματα ή 3 τότε. Και σιγά σιγά άρχισε να ανεβαίνει. Ανέβαινε η ομάδα. Επί παρουσία του Βασιλέως Κωνσταντίνου και 35.000 θεατών, η ομάδα μπάσκετ της ΑΕΚ χάρισε ένα συναρπαστικό αγώνα και μια νέα περηφανή νίκη στον ελληνικό αθλητισμό, αντιμετωπίζοντας την ισχυρή πρωταθλήτρια της Ρωσίας. Οι Έλληνες παίκτες, με τα μαύρα φανελάκια, ενθουσιασμένοι από τις ιαχές του πλήθους, δυνατοί, γρήγοροι, εύστοχοι και φανατισμένοι, κέρδιζαν σταθερά έδαφος έναντι των επικινδύνων αντιπάλων τους. Οι χιλιάδες των παραλληλούντων φιλάθλων και μεταξύ των πιο ενθουσιώδης από όλους ο Βασιλεύς, με ξέφρενο ενθουσιασμό συνόδευαν τη σταθερή ελληνική πρόοδο κατά τη διάρκεια του αγώνος, ο οποίος κατέληξε σε άνευ προηγουμένου θρίαμβο για τα ελληνικά χρώματα. Ήρωας του αγώνος υπήρξε ο υπαριθμόν 10 δραστήριος παίκτης της ΑΕΚ Αμερικάνος, ο οποίος πέτυχε τις 27 από τις 74 καλαθιές με τις οποίες η ελληνική ομάδα επευλήθη τελικώς επί της ρωσικής αντιπάλωσης. Η δυναστεία της Ένωσης ανατέλει το 1963 και ακολουθούν 4 συνεχή πρωταθλήματα Ελλάδος, αφού μέχρι να αναδυθεί ο Γιώργος Κολοκυθάς ως ηγέτης του Παναθηναϊκού, η ΑΕΚ ουσιαστικά δεν είχε αντίπαλο. Με την εγχώρια κυριαρχία αδιαμφισβήτητη, σύσσωμοι η ΑΕΚ, παίκτες, παράγοντες, φίλαθλοι, έστρεψαν το βλέμμα τους στη διεθνή διάκριση. Εάν οι αγώνες απέναντι στη σπουδαία Μακάμπι, την περίφημη Μπεογκράτσκι ή τη Βιλερμπάν έδωσαν το στίγμα της ευρωπαϊκής προοπτικής της ομάδας, η συμμετοχή για πρώτη φορά στο τότε Final Four, το 1966, επικύρωσε την διεθνή της κλάση. Κλαίγοντας από συγκίνηση ο παίκτης Αμερικάνος, ανιρπάστη από το πλήθος που μαζί με τους φιλάθλους όλης της χώρας επανηγύριζε την ελληνική νίκη. Την επομένη, οι ηρωικοί παίκτες της ΑΕΚ επεσκέφθησαν τον πρόεδρο της κυβερνήσεως κ. Στεφανόπουλο, ο οποίος του συνεχάρει για τον περηφανή θρίαμβον που έφερε το ελληνικό μπάσκετ στην πρώτη γραμμή του παγκοσμίου ενδιαφέροντος. Είναι η μόνη ελληνική ομάδα που πήγε πρώτη στο Final Four, μην το ξεχνάμε, και μη θέλουν να το ξεχνάνε. Βγήκαμε τέταρτη για το εξής λόγο. Ο Μακαρίτης, ο Μόσχος, είχε έρθει με άλλη πτήση, τον έφεραν από το Λονδίνο γιατί έκανε θεραπείες. Εμείς δεν ξέραμε τίποτα. Μετά δεν μπήκε μέσα
Και μου δίνε πάντα την μπάλα, όπως μετά από το Χρήστο μάθαμε ο ένας τον άλλο και μου δίνει την μπάλα πάντα μπροστά. Ο Μόσχος δεν μου την έδινε. Μπαίνω μέσα στα αποδυτήρια και βριστήκαμε κατά κάποιο τρόπο. Του λέω, γιατί δίνεις την μπάλα, ρε? Και γυρνάει και μου λέει, ξέρεις πως παίζω, ρε, μου λέει. Και μου κατεβάζει τα σόβρατα και πάνω σε όλα τα παιδιά και κάνει μια έτσι και βλέπουμε κάτι πρισμένα αυτά στις μασκάλες και κάτω εδώ στα πλάγια. Και από τότε μπήκα μέσα. Άντε να παίξει ο Ζούπας, άντε να παίξει ο Αμερικάνος, άντε να παίξει ο... Πάθαμε σοκ όλοι και δεν μπορέσαμε να παίξουμε, να έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Η πρωταθλήτρια Ελλάδος στο μπάσκετ, η ομάδα της ΑΕΚ, αντιμετωπίζει για δεύτερη φορά την πρωταθλήτρια της Ιουγκοσλαβίας Ζαντάρ στο Παναθηναϊκό στάδιο. Τον αγώνα παρακολούθησαν 22.000 ενθουσιώδεις θεατές, οι οποίοι με τις εκδηλώσεις τους συνέβαλαν ασφαλώς στην εξαιρετική επίδοση της ελληνικής ομάδος. Ο αγών υπήρξε δραματικός και ταχύτατος. Τελείωσε δε με μια μεγάλη νίκη της ΑΕΚ επί της Ζαντάρ. Πράγμα που ενισχύει τη θέση της ελληνικής ομάδος στους ημιτελικούς του Κυπέλλου Ευρώπης. Ο Τσόσιτς ήταν τότε, το 1965 παίξαμε Ζαντάρ. Το πρώτο μάτς εκεί. Ανοιχτό γήπεδο. Και εμφανίστηκε αυτός ένας αδύνατος με κάτι χέρια. Μας φλόμωσε στις τάπες. Δηλαδή, είχαμε τρελαθεί. Και κερδίσαμε, νομίζω, στην παράταση. Πετάγαν καθρεφτάκια αυτοί από το... Αυτοί πετάγαν τότε, είχαν ένα άλλο κόλπο, πετάγαν κάτι καθρεφτάκια από πάνω από την κερκίδα. Ήταν η τίνγκα το γήπεδο. Και θυμάμαι τότε πώς κερδίσαμε. Ήθελε 3 δευτερόλεπτα, 4 και έτρεξε ο Βασχαλίδης, ο Μακαρίτης, ο Έφορος, πήρε το χρονόμετρο και του λέει ότι τελείωσε και το πάταγε το μεταξύ και το δούλεψε. Δηλαδή ήθελε 5 δευτερόλεπτα, το πατάει και του λέει να τελείωσε. Και κερδίσαμε, εντάξει, στην παράταση. Η φιλία μου με το Στέλιο Βασιλιάδη ήταν αυτή που με παρακίνησε να πάω να παρακολουθήσω την ΑΕΚ και να αγαπήσω την ΑΕΚ. Την ομάδα του μπάσκετ με την οποία, ας πούμε, εκείνα τα χρόνια ήμουνα ταυτισμένος, ήμουνα τρελαμένος. Δεν μιλάμε δηλαδή τώρα για απλή συμπάθεια, έτσι. Βεβαίως παίζανε και πάρα πολύ ωραίο μπάσκετ για την εποχή. Γρήγορα, με μεγάλα σκορ. Η ΑΕΚ, ας πούμε, στο πρωτάθλημα, αν δεν έβαζε 100 πόντους σε κάποιο παιχνίδι, ήταν είδηση. Μεγάλους παίκτες. Γιώργος Αμερικάνος, Χρήστος Ζούπας, Βασιλιάδης, Λαρετζάκης, Τρόντζος. Από πίσω Χριστέας, Πετράκης, Τσάβας. Πολύ σπουδαία στελέχωση για εκείνη την εποχή. Και επαναλαμβάνω, πολύ γρήγορο και θεαματικό μπάσκετ, το οποίο ξεσήκωνε, ας πούμε, τον κόσμο, τον ενθουσίαζε. Το μεγάλο ντέρμπι του πρωταθλήματος μπάσκετ πρώτης εθνικής κατηγορίας μεταξύ των ομάδων ΠΑΟ και ΑΕΚ υπήρξε συναρπαστικό. Μετά από ένα συγκλονιστικό αγώνα στο Παναθηναϊκό στάδιο ενώπιον πολλών χιλιάδων θεατών, ο Παναθηναϊκός ενίκησε την ΑΕΚ με 78-68. Κατόπιν του αποτελέσματος αυτού, το τέρμα του πρωταθλήματος βρίσκει τους δύο μεγάλους του ελληνικού μπάσκετ ισοβάθμους και ο τίτλος θα κριθεί από το αποτέλεσμα νέου επαναληπτικού αγώνος. Από κάποιο σημείο και μετά, η έδρα όλων των ομάδων ήταν το στάδιο. Οι αγώνες του πρωταθλήματος γινόταν Σάββατο και Κυριακή, 2 αγώνες την ημέρα, 3 αγώνες την ημέρα, ένας πίσω από τον άλλο στο στάδιο. Δεν πέσανε πουθενά άλλο. Με κρύο, με βροχή, με αέρα, με χιόνι, ό,τι θες. Οι αγώνες γινόταν στο στάδιο. Και όπως έμπαινε στο στάδιο, από τα προπήλαια, δεξιά ήταν οι θέσεις των οπαδών της ΑΕΚ και αριστερά οι θέσεις των οπαδών του Παναθηναϊκού. Ήταν απέναντι. Και αρχίζαν τα συνθήματα και τώρα. Κόσμο μιλάμε, δηλαδή παίζανε εκείνη την εποχή ο Παναθηναϊκός ΑΕΚ στο πρωτάθλημα 20.000 κόσμος, 25.000 κόσμος. Μουρλές. Εμείς πάντα την εποχή εκείνη ποντάραμε πολύ στο Παναθηναϊκό στάδιο. Δηλαδή ποντάραμε στο ότι παίζαμε σε ανοιχτό γήπεδο εδώ πέρα και λέγαμε χάσαμε εκεί με 15 πόντους, πανηγυρίζαμε. Γιατί θα κερδίσουμε εδώ πέρα, λέγαμε 18 με 20. Διότι το Παναθηναϊκό στάδιο, έναν καλό σουτέρ, δεν τον ευνοούσε καθόλου. Γιατί μπορεί να αφήσαγε εκείνη τη μέρα πολλά πράγματα. Δεν είναι το ίδιο. Γι' αυτό και πιο πολλοί, ας πούμε, χρησιμοποιούσαν ταμπλό στο Παναθηναϊκό στάδιο, γιατί βοηθάει το ταμπλό. Εμείς είμαστε τα παιδιά του ανέμου. Δηλαδή εδώ πέρα φυσούσαν αέρα, αλλά ήξερε ο Γιώργος ακόμα να υπολογίζει και τον αέρα. Μην σας φαίνεται αστείο, ξέραμε να υπολογίζουμε και τον αέρα. Διότι έτσι ήταν οι συνθήκες στην εποχή εκείνη. Και ξέραμε από πού θα φυσήξει, από πού θα σουτάρουμε, από πού θα είναι καλύτερα τα πράγματα. Και μην σας φαίνεται παράξενο, τα πάντα είναι συνήθεια. Αν σκεφτείτε ότι εδώ πέρα μέσα κάθε βράδυ ήμασταν τουλάχιστον 3 ώρες,
Ερχόμαστε δηλαδή από τις 8 και φεύγουμε στις 11. Κάθε βράδυ. Όλα τα πράγματα συνήθεια είναι. Τι να κάνεις. Προσαρμοστήκαμε σε μια εποχή η οποία, αν τη συγκρίνεις με σήμερα, είναι η μέρα με τη νύχτα. Λέγεται πως δεν μπορεί κανείς να κρίνει αμέσως τον αντίκτυπο των γεγονότων. Τούτο ισχύει και στον αθλητισμό. Και ειδικά στο μπάσκετ της ΑΕΚ, αφού η απώλεια του πρωταθλήματος του 1967 στην αρχή έσπηρε απογοήτευση στους ενωσίτες, αλλά τελικά αποδείχθηκε μέσω της συμμετοχής στο κύπελλο κυπελούχων της επόμενης χρονιάς ως η αφετηρία για την κορυφαία στιγμή στην ιστορία του συλλόγου. Η Ισπανική Βιτόρια και η Βελγική Ρόαγιαλ αποδείχθηκαν μικρά μεγέθη για την Ευρωπαία ΑΕΚ. Στον ημιτελικό όμως περίμενε μια ομάδα φόβητρο. Το τοτέμ του Ιταλικού και Ευρωπαϊκού μπάσκετ, η περίφημη Ίνις Βαρέζε. Εκείνο το μάτς που είχε χάσει με 18 στην Ιταλία και κέρδισε με 20 είναι αξέχαστο. Είναι ίσως σημαντικότερο και από τον τελικό. Γιατί πρέπει να κερδίσει με 20. Και γιατί στο κρίσιμο φινάλε έχει τον Τρότσο τραυματία, ο οποίος παίζει με ένα πόδι. Έχει πάθει ένα διάστημα τρομερό. Και συνεχίζει και παίζει. Και μάλιστα πετυχαίνει το τελευταίο καλάθι με ραβέρσα. Και την άλλη μέρα πηγαίνω στο σπίτι του να του πάρω συνέντευξη. Και είναι μόνος του. Και σηκώνεται σαν τη σαρανταποδαρούσα για να μου ανοίξει. Δεν μπορεί να έχει το πόδι, δεν μπορεί να το πατήσει. Και όταν το ρωτάω, καλά ρε Γιώργο, γιατί έγινε δηλαδή. Πώς μπόρεσες και έβαλες εκεί. Μου λέει, ξέρεις τι με όπλησε, μου λέει, τι μου έδωσε δύναμη. Η σκέψη ότι αν δεν το έβαζα και είμαστε στους 18 όσο είχαμε χάσει και στην Ιταλία, θα γινόταν επαναληπτικό στην επομένη και δεν μπορούσα να παίξω. Και σκέφτηκα ότι ό,τι είχα να κάνω έπρεπε να το κάνω εκείνη τη στιγμή. Ακούς λογική. Στο Παναθηναϊκό στάδιο, παρουσία του Αντιπροέδρου της Εθνικής Κυβερνήσεως και Υπουργού Εσωτερικών κ. Παντακού και του Γενικού Διευθυντού Αθλητισμού κ. Ασλανίδη, η ομάς μπάσκετ της ΑΕΚ, με τα δραματικών αγώνα, τον οποίο παρακολούθησαν 70 και πλέον χιλιάδες παραλυρούντες από ενθουσιασμόν θέατε, ενίκησε την κυπελούχων Ευρώπης Ίνις Βαρέζε με πόντους 72-52. Επιτυχούσα την πρόκρισή της δια τους τελικούς κυπέλου Ευρώπης. Την πρόκρισή της η ΑΕΚ επέτυχε 5 μόλις δευτερόλεπτα πρώτης λήξεως του αγώνος με καλαθιά του Τρόντζου, δια της οποίας η διαφορά του σκορ ανήλθεν εις 20 πόντους και υπερεκάλυψε την υπερτισίνης διαφορά των 18 πόντων που είχε σημειωθεί στον πρώτον αγώνα εις την Βαρέζε. Είναι η πρώτη φορά που η ελληνική ομάς καταφέρει να εισέλθει στον τελικών γύρων πανευρωπαϊκής διοργανώσεως και δικαίως ο Γενικός Διευθυντής Αθλητισμού κ. Ασλανίδης απένιμε τιμητικών κύπελων στην ΑΕΚ, η οποία με την νίκη και πρόκρισή της αυτήν σημείωσε την μεγαλύτερη ίσως επιτυχία του ελληνικού αθλητισμού μέχρι σήμερα. Στο έκτο λεπτό εγώ έπαθα ένα διάστημα τεράστιο και έγινε το πόδι τόσο. Έγινε φοβερό, δηλαδή η κάλτσα δεν φαινόταν. Είχε καλυφθεί από εδώ και από εκεί από το πρίξιμο. Αλλά τότε δεν ήμασταν όπως τώρα που λένε έπαθα κάτι και κατευθείαν πάμε στο νοσοκομείο. Τότε παίζαμε, τι να κάνουμε. Θεωρήσαμε την ομάδα πάνω από την υγεία μας. Τότε λοιπόν το παιχνίδι πήγαινε κουτσά στραβά, παίζαμε καλά. Εγώ δεν έπαιζα καλά. Εγώ δεν έπαιζα τότε καλά γιατί με διάστημα τι να παίξω. Απλώς υπήρχα εκεί πέρα, έκανα τον μπαμπούλα, ας πούμε. Να πιάνω κάνα rebound, επίθεση δεν είχα βοηθήσει καθόλου. Στο τελευταία όμως 5 δευτερόλεπτα, 6 που ήμασταν 18 πόντους και είχαμε την μπάλα, πήγα το καλάθι μου, περάσαν την μπάλα και γύρισα εγώ και έκανα ίσως και επειδή όλο το μάτς δεν είχα βάλει γύρω στους 5-6 πόντους εκείνο το μάτς, γιατί δεν έκανα και προσπάθειες. Γύρισα και το έβαλα. Και τέλειωσε το παιχνίδι και προκριθήκαμε. Στον τελικό της 4ης Απριλίου του 1968, αντίπαλος ήταν η σπουδαία Σλάβια Πράγας του κορυφαίου Γύρι Ζίντεκ, ενός θρυλικού παίκτη της εποχής. Στο Καλιμάρμαρο βρέθηκαν περίπου 100.000 φύλαθλοι που εκείνη την πρώτη περίοδο της δικτατορίας διψούσαν για μια μεγάλη διάκριση. Την πνοή όλων των υπόλοιπων φιλάθλων μετέφερε ο ραδιοσχολιαστής Βασίλης Γεωργίου, που καθόταν σχεδόν μέσα στον αγωνιστικό χώρο, αγκαλιάζοντας, φιλώντας και προτρέποντας τους παίκτες της ομάδας να φέρουν το κύπελο. Το τι γίνεται σήμερα μέσα στο Παναθηναϊκό στάδιο δεν περιγράφεται. Από τις 6 παρατέταρτο το γήπεδο ήταν κατάμεστο και ούτε καρφίτσα αυτή τη στιγμή δεν πέφτει κάτω στο έδαφος. Η στιγμή πλησιάζει. Τώρα κλείνουν τα φώτα και είναι μόνο αναμένα τα φώτα του τερένου που θα αρχίσει ο μεγάλος αγώνας. Για κοιτάτε αυτό το γήπεδο γύρω-γύρω που ήταν γεμάτο, όχι μόνο γεμάτο οι εξέδρες, αλλά και γύρω-γύρω ήταν φιλάθλοι
Τίνγκα, έξω από το γήπεδο άλλοι 20.000 έξω. Όταν μάθαμε ότι έχει 80.000 κόσμο, ας πούμε, αρχίσαμε μέσα, μόλις κατεβήκαμε και πέραμε από αποδυτήρια, τραγουδώντας. Νομίζαμε ότι πάμε, ξέρω εγώ, αέρα για το πόλεμο. Άλλο πράγμα. Δεν μπορεί να φανταστείς, ας πούμε, το τι νιώθει ο καθένας εκεί την ώρα με τον κόσμο αυτό τον περίφημο. Και με το που βγάζουμε τους εαυτούς μας, σκάμε μύτη που λέμε από την καταπακτή, ακούμε εκείνο το φοβερό που τρομάξαμε τόσο πολύ που ξαναμπήκαμε μέσα στην καταπακτή. Και μετά δώσαμε τα χέρια όλοι και είπαμε δεν μας αξίζει να προδώσουμε αυτό το λαό. Δεν πρέπει να αφαιρέσουμε τη χαρά από αυτόν τον κόσμο. Και μετά βγήκαμε άλλοι άνθρωποι μέσα από την καταπακτή. Σαν να κάτι να μας σήκωνε στον αέρα. Πετούσαμε εκείνη την εποχή. Πετούσαμε. Γίνεται το τζάμπολ, πηδάει ο Τρόντζος και πιάνει το rebound και συνεχεία μεταβιβάζει τον Αμερικάνο. Ο Αμερικάνος έρχεται από τα αριστερά, έχει μπροστά του ένα-δύο παίκτας, μπαίνει προς τα μέσα. Μπράβο Αμερικάνε! Ένα εκπληκτικό μπάσιμο και επιτυχάνει ένα θαυμάσιο καλάθι για την ελληνική ομάδα. Το παιχνίδι γίνεται 19-15 υπέρ της ΑΕΚ. Ελληνική επίθεση. Ο Ζούπας δίνει στον Τρόντζο, λέει δίνετε μου την μπάλα, τους παίζω όπως θέλω εγώ. Μέσα! Παναγία μου! Παναγία μου! Ο Θεός της Ελλάδος! Ο Θεός της ΑΕΚ! Ο Θεός! Είναι μαζί μας. Αυτές είναι οι μεγαλύτερες στιγμές του ελληνικού μπάσκετ. Αυτές είναι οι μεγαλύτερες στιγμές του ελληνικού μεγαλείου. Όξο η μπάλα. Πω ζείτε. Όξο. Πάρτε το rebound. Ο Τρόντζος. Αμερικάνε. Μπράβο. Ένα ονειρώδες καλάθι. Το τι γίνεται δεν περιγράφεται. Η χαρά, αγαπητοί μακροατέ, πρέπει να είσαστε εδώ για να τη ζήσετε. Πόντος υπέρ της ελληνικής ομάδος. Αμερικάνος έρχεται εδώ και με φιλεί. Με φιλεί και εμένα. Και εγώ συγκινημένος. Μπράβο παιδιά μου. 100.000 Έλληνες φίλαθλοι. Χιλιάδες λιποθυμίες. Χιλιάδες γεγονότα που δεν μπορώ να σας τα περιγράψω. Το κρίσιμο σημείο ήταν όταν μας πέρασε η Σλάβια Πράγα σε ένα καλάθι και βουβάθηκε ο κόσμος εδώ που τα λέμε. Τα χάσε όλα, σου λέει τι γίνεται εδώ τώρα. Εκείνο το σημείο ήταν όχι το μελανό σημείο. Είναι κάτι που σταμάτησε ο κόσμος, ας πούμε, σου λέει τι γίνεται. Τι γίνεται τώρα, φοβήθηκε ο κόσμος ότι μπορούμε να χάσουμε. Αλλά εκεί μίλησε η ψυχή και η καρδιά. Βάζω κανένα δύο καλάθια εγώ, βάζει άλλα δύο ο Χρήστος. Πήραμε πάνω και άρχισε και ένα βουητό που πήγαινε σε όλα τα μήκη και πλάτη του κόσμου οι φωνές τους και κερδίσαμε. Η ονειρώδης ΑΕΚ καθυλώνει σήμερα την φημισμένη Σλάβια Πράγας. 2-1 και λίγη αυτή τη στιγμή. Λίγη ο αγών. Είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης. Είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης. Η ΑΕΚ ενίκησε και το τρίπτυχο είναι ΑΕΚ, Ελλάς, Ευρώπη. Κανείς δεν αμφισβήτησε ποτέ σοβαρά τη μεγάλη επιτυχία. Για κάποιους όμως πάντα θα πλανάται το ερώτημα τι θα είχε συμβεί εάν ο τελικός είχε διεξαχθεί σε κάποιο άλλο ευρωπαϊκό γήπεδο και όχι στο Καλιμάρμαρο, την περίοδο της δικτατορίας. Αυτό είναι ένα πράγμα που δεν μπορεί να το απαντήσει κανείς εύκολα. Οι πιθανότητες ίσως ήταν να μην είχαμε κερδίσει ίσως. Ήταν πολύ μεγάλη ομάδα αυτή, αλλά εδώ ανέβαινε η απόδοσή μας χάρη σε αυτό το τεράστιο πλήθος. Εδώ δηλαδή εμείς πετούσαμε. Όταν έχεις από πάνω σου 70-80 κόσμο μέσα και ολόκληρη την Ελλάδα από πίσω σου, δεν μπορείς να πιστέψεις ότι πρέπει να χάσεις ή ότι μπορείς να χάσεις. Οπωσδήποτε έπαιξε τεράστιο ρόλο αυτή η παρουσία του κόσμου. Δηλαδή μπήκαμε μέσα και πάθαμε σύγκριο εδώ πέρα μέσα. Να λέμε την αλήθεια, αν παίζαμε στο εξωτερικό δεν ξέρω αν θα κερδίζαμε. Αν παίζαμε δηλαδή σε ένα ουδέτερο γήπεδο, δεν νομίζω ότι θα κερδίζαμε. Ήταν πάρα πολύ καλή ομάδα αυτή και απόδειξε ότι την επόμενη χρονιά το κέρδισε αυτή, το κυπελούχον. Αλλά ήμασταν τυχεροί που παίξαμε εδώ πέρα. Αν παίζανε σε ουδέτερη έδρα ή παίζανε στη Τσεχοσλοβακία, ενδεχομένως να μην κέρδισε. Όμως ήταν μια πολύ σπουδαία ομάδα. Και το ότι έστω και στο στάδιο κέρδισε την Σλάβια Πράγας ήταν πολύ μεγάλο κατόρθωμα. Εντάξει, εγώ να δεχθώ ότι με ίσους όρους η Σλάβια μπορεί να ήταν καλύτερη. Αλλά αυτό τι σημαίνει? Αυτό τα αποτελέσματα διαμορφώνονται σύμφωνα με τις συνθήκες κατά από τις οποίες γίνονται οι αγώνες. Η Σλάβια δέχτηκε να έρθει να παίξει στην Αθήνα. Η FIBA για τους δικούς τους λόγους αποφάσισε να γίνει ο τελικός στην Αθήνα. Στην Αθήνα φαβορί θα ήταν η ΑΕΚ. Άρα κέρδισε η ομάδα που κάτω από τις συγκεκριμένες συνθήκες ήταν φαβορί. Και η οποία ομάδα, παραλαμβάνω, είχε ταλέντο, παίζε σπουδαίο μπάσκετ, είχε τη βοήθεια του κόσμου και είχε παίκτες οι οποίοι είχαν αποφασιστικότητα και καρδιά. Δεν μπορεί να πει δηλαδή ότι επειδή κέρδισαν στην Αθήνα, τους χαρίστηκαν. Όχι.
Ήταν 6. Οι ομάδες τότε της Ευρώπης παίζανε σε 3.000, σε 5.000 θεατών γήπεδα, μοιραία. Έβρισκαν κάτι το πρωτόγνωρο για αυτές, να μπαίνουν σε ένα ανοιχτό γήπεδο. Είχαμε πάρει κατ' εξαίρεση να παίζουμε σε ανοιχτό γήπεδο, διότι μαζεύαμε χιλιάδες κόσμους στο στάδιο. Τώρα να έχεις 50-60 ανθρώπους από πάνω να σου φωνάζουν, και οπωσδήποτε και οι διαιτητές ακόμα επηρεάζονται. Σε ορισμένα παιχνίδια δηλαδή έπαιξε πολύ ρόλο και ο κόσμος και το περιβάλλον. Αλλά χωρίς να είσαι σπουδαία ομάδα δεν αρκούν αυτά. Και η ΑΕΚ τα συνδύασε και τα δύο. Εγώ όσο το σκέφτομαι τώρα που βλέπω τον Γιώργο και μπαίνω σε αυτό το χώρο και πραγματικά με πιάνει ιδέος και συγκίνηση όταν αναλογίζομαι 40 χρόνια πριν τι είχαμε κάνει, λέω, Θεέ μου, τι μας έσπρωξε και φτάσαμε τόσο πολύ ψηλά, και νομίζω είναι αυτό που είπε ο Γιώργος. Το πάθος και η θέληση να πετύχουμε αυτό το μεγάλο στόχο. Το κύπελλο που πήραμε εμείς το 1968 ήταν ένα εφαλτήριο, θα έλεγα, για να ξεκινήσει πλέον να προχωράει το ελληνικό μπάσκετ. Παίζοντας και κερδίζοντας εμείς, το είδαν και οι άλλοι, δηλαδή Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός, Άρης, ΠΑΟΚ, ας πούμε, είδαν ότι γίνεται. Και βλέπεις ότι μετά σιγά σιγά, με ορισμένες προσθήκες, ας πούμε, Γκάλης και τα λοιπά, φτιάξαν οι ομάδες και πήγανε εκεί που πήγαν. Μετά από το κύπελλο Ευρώπης που πήραμε, παίζουμε τον Παγκράτη, το οποίο κερδίζαμε πάντα 110-90, πάντα τα καλύτερα παιχνίδια τα κάνουμε τον Παγκράτη. Έχει έρθει ο κύριος Μίλας, ο προπονητής από την Αμερική, με τα συστήματα. Κάνουμε τα συστήματα, κάνουμε εμείς τα συστήματα, δεν βγαίνανε με τίποτα. Και αρχίζουμε και κάνουμε 5 καλάθια. Λέω, time out κάνε να δούμε τι θα γίνει. Κάνει time out πράγματι ο Μίλας. Λέω, τι να κάνουμε, ρε Γιώργο. Λέω, πες σου Ζούπα να μου δίνει την μπάλα και σου κάνω εγώ το σύστημα ωραία. Πράγματι ο Χρήστος πανέξυπνος playmaker, όπως είπα, αρχίζει, μου δίνει 2-3 καλάθια. Μιλάει στο Χριστέα, μιλάει, χάθηκε η μπάλα. Κερδίζουμε. Σκαβατζάρουμε, κερδίζουμε και 2-3 καλάθια. Η αντίπαλη ομάδα παίρνει time out. Του λέω, του Μίλα, τελείωσε το σύστημα. Του λέω, ξέρει καλό σύστημα ο Ζούπας, δασί μου. Αυτός ο αγώνας ρεβάνς μεταξύ της ΑΕΚ και της Μπανταλώνα κρατούσε σε μεγάλη αγωνία τους Έλληνες φιλάθλους. Πολλά θα κέρδιζε η ΑΕΚ από μία νίκη της με μεγάλο σκορ. Ενώ θα έχανε τα πάντα αν... Αυτό το αν ήταν που έκανε τον πυρετό να ανεβαίνει κάθε λεπτό και περισσότερο, τόσο στις κερκίδες όσο και στο τερέν. Το 1970 η ΑΕΚ του Τρόντζου, του Αμερικάνου και του Ζούπα κατακτά για τελευταία φορά το πρωτάθλημα, ενώ την ίδια σεζόν συμμετέχει ξανά στο κύπελλο κυπελούχων, όπου αποκλείει την Μπανταλώνα και φτάνει μέχρι τα προημιτελικά της διοργάνωσης. Εκείνη η χρονιά αποτέλεσε το κύκνιο άσμα της θρυλικής ομάδας, προτού ακολουθήσει η παρακμή. Τελικά η ΑΕΚ κατάφερε να αποσπάσει την νίκη με το επιθυμητό σκορ. Με 74 πόντους έναντι 46 της Μπανταλώνα, η ΑΕΚ κατόρθωσε να περάσει στους ημιτελικούς. Και όταν ο αγώνας τελείωσε, οι φίλαθλοι που είχαν υποφέρει το κρύο και την βροχή, με την ελπίδα αυτής της ελληνικής νίκης, ξέσπασαν σε ενθουσιώδεις εκδηλώσεις. Το 1976, με μόνο τον Τρόντζο να έχει παραμείνει από τους κυπελούχους Ευρώπης του 1968, ξεκινά μια προσπάθεια ανανέωσης με προπονητή τον Κώστα Μουρούζη. Εκείνο το καλοκαίρι κατέφθασε και ένα νεαρό ταλέντο προερχόμενο από την κοιτίδα του συλλόγου. Ο Κωνσταντινοπολίτης Μινάς Γκέκος ξεκινούσε μια μεγάλη καριέρα με το δικέφαλο στο στήθος. Είχα ξεκινήσει προπονήσεις με τους έφηβους Αύγουστο μήνα, τέλη Ιουλίου, αρχές Αυγούστου. Και προπονητής τότε στην πρώτη ομάδα ήταν ο Κώστας ο Μουρούζης. Και του είχαν πει, αξίζει ένας πιτσιρικάς, γέρα του Κωνσταντινούπολη κλπ. Και είπε πως αξίζει να τον δεις. Και ήρθε σε μια προπόνηση και μου είπε ότι ξεκινάμε την επόμενη εβδομάδα προπόνηση με την πρώτη ομάδα και λέει, έλα και εσύ. Η πρώτη μου εντύπωση ήταν, ας το πούμε, είδα τον Γιώργο τον Τρόντζο, τον οποίο τον έβλεπε στις εφημερίδες, οι οποίες μου έστελνε ο αδερφός μου, το πούμε, από το 71-72. Μόνο αυτό γνώρισα, να είμαι ειλικρινής. Και θυμάμαι τότε, από την ομάδα εκεί δεν ήταν κάποιος άλλος. Δηλαδή δεν ήταν ο Ζούπας, δεν ήταν ο Γιώργος Αμερικάνος, μετέπειτα ήταν προπονητής μου. Αλλά ο μόνος που έπαιζε εκεί πέρα ήταν ο Τρόντζος. Και θυμάμαι εκεί, πιτσιρικάς τώρα, κάθε και το χάζευα εκεί, λέω. Και ξέρεις, σε ένα δευτερόλεπτο μέσα πέρασαν πάρα πολλά πράγματα από το μυαλό μου, βλέποντας, ξέρεις, τις εφημερίδες και όλα αυτά τα συνδύασα. Μπορεί εκείνα τα χρόνια η ΑΕΚ να βρισκόταν στη σκιά Παναθηναϊκού και Ολυμπιακού, όμως είχε αναδειχθεί σε ομάδα κυπέλου, φτάνοντας 4 φορές στον τελικό. Και μπορεί να έχασε τους 3 πρώτους από τον Ολυμπιακό,
Όμως το 1981, με τον Βασίλη Γκούμα πλέον στις τάξεις της, επέστρεψε στα τρόπαια, επικρατώντας του Ηρακλή σε έναν ιστορικό αγώνα στη Γλυφάδα. Αυτό το τίτλο το θυμάμαι γιατί ήταν και ομαδικός, οπότε το θυμάμαι καλά. Να σας πω γιατί. Καταρχήν είχαμε παίξει ένα πολύ μεγάλο ημιτελικό με τον Παναθηναϊκό. Ήταν διπλοί αγώνες τότε και είχαμε χάσει ένα παιχνίδι 12-13 πόντους, 13 νομίζω, μέσα στο γήπεδο του Παναθηναϊκού, το τότε τάφο του Ινδού που είναι. Τότε θυμάμαι ο Παναθηναϊκός είχε πολύ καλή ομάδα, γιατί ήταν ο Κοροναίος, ήταν ο Κοκολάκης, ήταν ο Κόντος, ήταν ο Ντέιβιτ ο Στεργάκος, ήταν ο Μέμος ο Ιωάννου, είχε πάρα πολύ καλή ομάδα τότε. Και παρόλα αυτά, είχαμε χάσει 12-13 πόντους στο γήπεδο του Παναθηναϊκού, κάναμε ένα εξαιρετικό παιχνίδι. Αυτό το θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά, γιατί είχαμε ένα γήπεδο, πέσαμε τότε στην έδρα στον Ιωνικό Νέας Φιλαδελφίας. Ήταν μια έδρα απίστευτη. Ήταν μια απίστευτη έδρα, χωρίς παρατράγουδα, και ήταν μια πάρα πολύ καθαρή νίκη. Το πρώτο φάουλ του αγώνα πάνω στο Βασίλη Γκούμα. Μειώνει το σκορ σε 2-1. Και παίζουμε με τον Ηρακλή τελικό. Που βάλαμε στην Γλυφάδα μέσα στον Ηρακλή. Πιο αδύνατη ομάδα από εμάς. Πραγματικά δεν θέλω να μιλάω για τον εαυτό μου, αλλά έπαιξα πάρα πολύ καλά. Κοιτάξτε, έβαλα πάνω από 30 πόντους στο μάτς αυτό. Και επειδή τσακώθηκα με έναν παίκτη του Ηρακλή κατά τη διάρκεια του μάτς, ξέρετε, τσακώθηκα και φοράζα κάτι Ηρακλήδης, και εγώ πέταξα τα παπούτσα μου στην εξέδρα. Τα πέταξα τα παπούτσα στην εξέδρα έτσι. Ήταν αυθόρμητα αυτό, αλλά έτσι δεν ήταν. Δεν με βγάλανε καλύτερο παίκτη, δεν μου δώσανε το βραβείο του καλύτερου παίκτη, το δώσανε στο Ραμπίδι. Και σου είπα την άλλη φορά, λέω, που θα γίνει πάλι το τουρνά και θα είναι έτσι, θα παραγγείλω ένα ράσο, λέω, και ένα καπέλο που φοράνε οι δεσπότιδες, και θα κατέβω σαν δεσπότης, λέω, να με καλό παιδί, να με τιμήσει. Ούτε εσείς δεν τιμάτε, λέω, την απόδοση, τιμάτε το, φωνάξτε και τον δεσπότη, λέω, Αγία Λάβρα, να τον τιμήσετε, λέω, που είναι καλός. Τους είπα, με το χιούμορ μου και με αυτά που τους είπα έτσι. Αλλά ήταν ένα παιχνίδι που δεν πήραμε πριν. Δεν έχει λεφτά το σωματί να μας δώσει η ΑΕΚ. Και τα μαζέψανε φύλαθλοι. Από τότε ήταν, ξέρεις, κοινωνικό κράτος η ΑΕΚ. Και το κύπελο από τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας, τον Μινά Γκέκο. Το φυλάει, το υψώνει. Το πρώτο κύπελο για τον Γκέκο και για όλη αυτή τη νέα ομάδα της ΑΕΚ. Την ομάδα του Γκέκου, του Γκούμα, του Ραμπίδη, του Κανακάκη. Αποθέωση μέσα στο γήπεδο της Γλυφάδας. Ο κόσμος της ΑΕΚ ξαναζεί κάποιες παλιές μεγάλες στιγμές. Κλειδί της κατάκτησης του κυπέλου υπήρξε ένας παίκτης που έφτασε στα μέσα της χρονιάς, τροφοδοτώντας όνειρα για μια νέα εποχή κυριαρχίας. Ο θηριώδης Κέρκ Ράμπης, ή όπως βαφτίστηκε εδώ Κυριάκος Ραμπίδης, αποδείχθηκε ο ακρογωνιαίος λίθος της ομάδας στην πορεία προς το τρόπαιο. Όλοι πίστευαν ότι γύρω από αυτόν τον πρικισμένο, διεθνούς κλάσης παίκτη θα κτιζόταν η νέα δυναστεία της Ένωσης. Ο Ραμπίδης ήταν ένας παίκτης ο οποίος δεν έβρισκε πάρα πολύ εύκολα τέτοιο σωματότυπο. Ήταν ένα παιδί το οποίο δεν ήταν πολύ ψηλό. Όλοι πιστεύαν ότι μπορούσε να είναι πολύ ψηλός. Δεν ήταν 2-5-2-6. Ήταν πάρα πολύ δυνατός. Και σαν ταλέντο έπαιξε στο NBA. Έκανε μεγάλη καριέρα στο NBA. Δεν έκανε τόσο πολύ από το ταλέντο του, αλλά από την μαχητικότητά του. Αν είχαμε το Ράμπι, του κρατάγαμε στην ομάδα μας, θα είχαμε κάνει μεγάλα πράγματα. Μετά χάσαμε το Ράμπι, οι άλλοι οργανωθήκαν. Μετά φέρανε, ξέρω, οι Ιουγκοσλάβους, φέρανε με χαρτιά, κάνανε έτσι. Τα χάσαμε μετά, πλέον εντάξει. Το 1983, η έλευση του σπουδαίου Απόστολου Κόντου, έστω και σε προχωρημένη αθλητική ηλικία, γέννησε και πάλι προσδοκίες για νέες επιτυχίες. Αλλά δημιούργησε και αναπάντεχα προβλήματα. Τη χρονιά εκεί με τον Βασίλη τον Γκούμα και τον Απόστολο τον Κόντου ήταν σίγουρα δύο μεγάλα ονόματα που έχουν προσφέρει πάρα πολλά στο μπάσκετ. Σίγουρα ήταν μια εμπειρία η οποία δεν μπορώ να σας κρύψω, μετά από χρόνια ήταν και τόσο πολύ εύκολα. Γιατί με το ρόλο τον οποίο έπαιζα εγώ σαν playmaker και ήταν και ίδιο δεινή scorer, ήταν και εύκολο για μένα τώρα που να μοιράσω την μπάλα. Ο Αποστόλης τότε μπορούσε να σουτάρει την μπάλα από τη σέντρα. Ο Βασίλης μπορούσε να βάλει καλάθι, εν περιπτώσει, με 1002 τρόπους. Άρα ήταν δύο παίκτες οι οποίοι είχαν συνηθίσει να έχουν την μπάλα στα χέρια τους. Δεν πέρασε και ό,τι καλύτερο εκείνη την περίοδο. Αλλά σίγουρα κάναμε μεγάλες νίκες με τα παιδιά και με τον Βασίλη και με τον Αποστόλη. Και ήταν μια, εν πάση περιπτώσει, περνώντας τα χρόνια, οι θετικές εμπειρίες ήταν περισσότερες αρνητικές, μπορούμε να πούμε.
Γκέκος, Κόντος, Γκούμας. Το σουτ και το καλάθι αυτή τη φορά, 60-55. Θα σας πω το εξής. Όταν ήμουν στο Λυσιακό στα Γεράματα, 42 χρονών, έπαιζα εγώ, ο Κοκολάκης, ο Βίδας και ο Καστρινάκης. Και χάσαμε ένα μάτς. Και λέω ο προπονητής, τον Ματθαίο, ο πρόεδρος του Ματθαίου, του λέει: κύριε Ματθαίο, γιατί χάσαμε το μάτς? Και απαντάει ο Ματθαίο: τι να κάνω, κύριε πρόεδρε, έχω τον Καραϊσκάκη, την Μπουμπουλίνα, τον Κολοκοτρώνη και τον Κανάρι. Δηλαδή είχε όλους τους 150 χρονών. Λοιπόν, έτσι και λοιπόν στην ΑΕΚ ήμασταν όλοι παλιοί πλέον. Δεν είχαμε ούτε την αξία που είχαμε να λάμπουμε σαν αθλητές. Είχαμε πλέον φτάσει 40 χρονών. Τρολοκομεί. Μπαίναμε μέσα και λέμε τρολοκομεί. Ό,τι γίνει. Τρολομπούκι. Να κάνουμε το παιχνίδι έτσι άνω κάτω. Ξέρεις, πολλές φορές είναι. Παρατηρήσει το πρωτάθλημα το σχολικό, το αμερικάνικο. Είναι προπονητές που παίρνουν κάθε δύο λεπτά παίρνουν time out. Ξέρετε για ποιο λόγο? Για να ξεκουρδίζουν τον αντίπαλο. Υπάρχουν τακτικές που δεν μπορεί να διανοηθεί τακτικές ο καθένας. Εμείς λοιπόν παίζαμε με τον Άριο. Έρχεται το Γιαννάκη, τον Γκάλι και τον κερδίσαμε όμως. Το ξέρετε, τον κερδίσαμε. Μέσα στα Θεσσαλονίκη τους κερδίσαμε. Με την τακτική τη δικιά μας. Διότι αυτό που δεν πρέπει ένας προπονητής να ξέρει είναι όχι το σύστημα παίζει η αντίπαλη ομάδα. Είναι το απρόβλεπτο. Τα πέτρινα χρόνια της Ένωσης γινόντουσαν οδυνηρότερα αφού ομάδα και κόσμος ένιωθαν την πικρή αντίθεση με το ευρωπαϊκό απόγειο του 1968. Έτσι, κάθε ακτίδα ελπίδας κρινόταν ως νέο ξεκίνημα για την κορυφή. Ο Γκούμας και ο Σταμέλος το 1978, ο Ραμπίδης το 1981, ο Κόντος το 1983, ο Παταβούκας το 1985, ο Γαλακτερός και ο Βρέινς το 1988 αποτέλεσαν τους ενδυνάμει πρωταγωνιστές της μεγάλης επιστροφής που όμως δεν έλεγε να πραγματοποιηθεί. Μοναδική σταθερά αυτής της δύσκολης περίοδου ο αρχηγός Μινάς Γκέκος. Εγώ αισθανόμουν και άσχημα. Γιατί μετά που περάσαν ορισμένα χρόνια συνειδητοποίησα το τι σημαίνει στο ΠΟΜΑΕΚ. Και το σημαίνει ότι πάρει ένα κύπελο Ευρώπης τότε, στο πούμε το κύπελο κυπελούχων, το οποίο ήταν ψηλά στην ιεραρχία μετά το πρωταθλητριών. Ήταν πολύ μεγάλη ιστορία. Και όταν μπες σε ένα γήπεδο τέτοιο που έχει 80.000 κόσμο, και όταν πας στη FIBA, ξέρω και εγώ, έχει φωτογραφία στο Καλιμάρμαρα με 80.000 κόσμο, σε 100.000 κόσμο. Αρχίζεις και αισθάνεσαι ότι πες σε μια ομάδα η οποία έχει μια ιστορία και έχει υποχρέωση απέναντι στην ομάδα. Και όταν, εν πάση περιπτώσει, και ο κόσμος έλεγε άντε πάλι παιδιά, ξανά, η Βασίλισσα και αυτά, το ζούσε. Και αυτό. Δηλαδή, αρχόσουν και αναρωτιόμουν εγώ δηλαδή, παιδί μου λέω, τι δεν κάνουμε καλά. Το 1995 αναλαμβάνει πρόεδρος ο Γιάννης Φιλίππου και ανατέλει η εποχή που θα έφερνε πάλι την ΑΕΚ στο θρόνο της Βασίλισσας. Ο Χατζής, ο Κακιούζης και ο Μπαρλάς που μόλις είχαν κατακτήσει με την Εθνική Εφήβων το παγκόσμιο πρωτάθλημα θα αποτελούσαν τη μαγιά της νέας ομάδας. Ενώ λίγο αργότερα θα κατέφθανε ως αρχιτέκτονας ο Γιάννης Ιωαννίδης. Η ΑΕΚ ήταν μπασκετική ομάδα, πολύ. Αυτοί όμως οι οποίοι έζησαν τη μεγάλη ομάδα της ΑΕΚ που πήρε και το κύπελλο κυπελούχων, δηλαδή είναι σε μεγάλη ηλικία όλοι αυτοί. Επομένως όλα αυτά τα χρόνια, δηλαδή μέχρι τότε που πήγα εγώ, δεν είχε την παρουσία που έπρεπε να έχει σαν μπάσκετ η ΑΕΚ ώστε να ποτίσει τους αεξίδες, να τους ποτίσει και με τον μπάσκετ, δηλαδή τα νέα τα παιδιά. Και οι παλιοί, οι περισσότεροι, δεν πάνε στο γήπεδο, δηλαδή δεν πάνε και στο ποδόσφαιρο στο γήπεδο. Φτάσει σε μια ηλικία που δεν έχεις τις αντοχές, δεν πηγαίνεις. Εμείς λοιπόν δώσαμε διαρκές, εγώ ήμουν πάρα πολύ ευχαριστημένος από την προσέλευση του κόσμου και στην ΑΕΚ με αγάπησαν πραγματικά, γιατί την αγάπησα και πρέπει να πάρει και τη θέση της στην ιστορία. Ο κύριος Ιωαννίδης, ερχόμενος στην ΑΕΚ, έκτισε μια καινούργια ομάδα, πήρε αρκετούς καινούριους παίχτες, κράτησε κάποιους παλιότερους που ήταν στην ομάδα και με ένα αρκετά μεγάλο μπάτζετ μπορώ να πω ότι προσπάθησε και έφερε τον πρωταθλητισμό που ήξερε τόσα χρόνια να κάνει και το πέρασε μάλιστα από την πρώτη χρονιά που καταφέραμε να παίξουμε τελικούς στο ελληνικό πρωτάθλημα. Εκείνο που θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας είναι ότι η σύνθεση της ΑΕΚ εκείνη την εποχή ήταν κάποια νέα παιδιά. Ο Τσακαλίδης στο ξεκίνημά του, ο Κακιούζης, ο Χατζής, ο Πρέλεβιτς στα Γεράματα. Σύμφωνα με την στελέχωσή της, το ότι έφτασε στο Final Four και μάλιστα στον τελικό,
σημαίνει ότι ξεπέρασε και τα λογικά προγνωστικά και τις δυνατότητες που προέκυπταν από τη στελέχωσή της. Και αυτό ήταν ένα κατόρθωμα το οποίο πρέπει να το αποδώσει κανείς στον Ιωαννίδη, γιατί αυτός ήταν ο μέντορας της ομάδας αυτής. Κάναμε μια πορεία εκπληκτική, με νίκες τεράστιες δηλαδή. Μιλάμε νίκες με ομάδες οι οποίες είχαν budget τεράστιο μπροστά σε εμάς και τις διαλύσαμε μέσα στο ΆΚΑ. Κάναμε νίκες μεγάλες εκτός έδρας, δηλαδή όχι Σλοβαίνους, όχι το Μπέσιτς, δηλαδή ομάδες που ήταν πολύ καλές εκείνη την εποχή. Τις κερδίσαμε και εκτός έδρας και πήγαμε στο Final Four. Η πρόκριση της ΑΕΚ υπό τις οδηγίες του Γιάννη Ιωαννίδη στον τελικό του Final Four το 1998 αποτελεί μοναδικό επίτευγμα στην ιστορία του συλλόγου, που το νεαρό της ομάδας και η εμπιστοσύνη σε Έλληνες παίκτες το κάνει ακόμα λαμπρότερο. Θυμάμαι γενικά αυτό το Final Four, ένα Final Four με πολύ άγχος. Με πάρα πολύ άγχος. Ο Ιωαννίδης ήταν πέμπτο του, έκτο, δεν μπορώ να θυμηθώ Final Four που δεν είχε κερδίσει. Το ήθελε πάρα πολύ και το άξιζε. Εγώ προσωπικά ήταν το μοναδικό τίτλο που μου έλειπε. Γιατί είχα κερδίσει ό,τι υπήρχε εκείνη τη στιγμή στο ευρωπαϊκό μπάσκετ. Και είχαμε όχι ομάδα με πάρα πολλά μεγάλα ονόματα, είχαμε πάρα πολύ καλό προπονητή και καταπληκτικό σύνολο. Και βεβαίως ήμασταν αισιόδοξοι. Πρέλεβιτς για 3. Είναι εύστοχος! Ένα κρίσιμο καλάθι από τον μεγάλο Πρέλεβιτς. 66-63, ένα λεπτό πριν από τη λήξη. Και ή θα σουτάρεις ή θα δώσεις πάσα. Εκείνη τη θέση που ήμουν, άμα έβαζα τρίποντο, θα ήταν σίγουρη νίκη για μας. Είχα αποφασίσει να σουτάρω. Ευτυχώς έβαλα το τρίποντο, κερδίσαμε και πήγαμε τελικό. 69-66 η ΑΕΚ. Στα χέρια του Άντερσον και το παιχνίδι τελειώνει. Η ΑΕΚ είναι στο τελικό. ΑΕΚ, Πενετό Τρεβίζο, 69-66. Η ΑΕΚ είναι στο μεγάλο τελικό, όπου θα αντιμετωπίσει την Κίντερ Μπολόνια μεθαύριο. Το να φτάσεις σε έναν τελικό πρέπει να κάνεις πολύ μεγάλες νίκες. Πολύ σημαντικό. Και ειδικά όταν δεν είσαι το φαβορί. Έτσι δεν είναι? Γιατί εμείς βρεθήκαμε εκεί ύστερα από πάρα πολλά χρόνια. Η Μπενετόν είχε πάει και είχε ξαναπάει στους ημιτελικούς. 3,5 λεπτά για τη λήξη. 45-39 σε ένα πολύ μεγάλο όπως θα τελειώσει το παιχνίδι. Η ΑΕΚ αποδεικνύει ότι είναι φτάστη. Λάσαν. Είναι εύστοχος και μετά από πάρα πολλή ώρα η ΑΕΚ μειώνει στους 5. Η ΑΕΚ είναι και πάλι μέσα στο παιχνίδι. Και η κίτρινη και εκεί να παίρνει φωτιά. Η ΑΕΚ στους 4. 45-41 μπροστά η Κίντερ. 3,5 για τη λήξη. Τίποτα πάντως δεν έχει τελειώσει ακόμα. Θα πρέπει όμως να αστοχίσει η Κίντερ στην επίθεση. Δικαιολογημένα και σωστά ο Γιάννης Ιωαννίδης ζήτησε time out. Danilowicz. Σάντρης για 3. Είναι εύστοχος. 52-42 ανάμεση για τη λήξη. Και τώρα ο Ιωαννίδης με το time out θα παίξει το τελευταίο του χαρτί. Θα μπορούσαμε εκεί στο 35-36 που τους πιάσαμε και χάσαμε και ένα καλάθι στον ευθυνδιασμό, θα μπορούσαμε κάλλιστα να το έχουμε κλέψει το παιχνίδι. Είχαν όμως ο Σάβιτς τώρα, ο οποίος είναι ένας σεντροφόρ, μας έβαλε 2 στα 2 τρίποντα. Δηλαδή θέλω να πω είναι και η μέρα πως είναι. Ήταν όμως καλύτερη ομάδα. Καλύτερη ομάδα, το πήρε δίκαια. Θα μου πεις μπορείς να κλέψεις ένα παιχνίδι. Δεν καταφέραμε να το κλέψουμε. Ήταν φιλοσοφία της ομάδας πρώτα η άμυνα, που είναι μια πάρα πολύ σωστή φιλοσοφία και ειδικά εκείνες εποχές ήταν και της μόδας, θα έλεγα, στους όλους κορυφαίους Ευρωπαίους προπονητές. Εμείς δεν μπορούσαμε να αλλάξουμε τρόπο παιχνιδιού όταν φτάσαμε στο τελικό. Είχαμε ένα τρόπο παιχνιδιού με οποίο ήρθαμε στο τελικό. Άρα λογικά ήταν να συνεχίζουμε με το ίδιο τρόπο να παίξουμε και στο τελικό. Πήγαμε παιχνίδι εκεί που θέλουμε, σε χαμηλό σκορ. Δυστυχώς δεν μπορούσα να κερδίσω. Οι τίτλοι που χρόνια λαχταρούσαν οι οπαδοί της Ένωσης έρχονται τελικά με προπονητή τον Ντούσαν Ιβκοβιτς. 2 κύπελα Ελλάδας απέναντι στον Παναθηναϊκό του Ομπράντοβιτς και κυρίως το κύπελο Σαπόρτα σε μια επανάληψη του άθλου του 1968. Το τραγούδι των οπαδών επιτέλους έγινε πραγματικότητα. Βασίλης Αξανά. Η ΑΕΚ είναι κυπελούχος Ευρώπης, δεν μπορεί να το χάσει. Ό,τι και αν γίνει. Το σούτ με την εκπνοή από τον Danilowicz. Το παιχνίδι τελειώνει. Η ΑΕΚ μετά από 32 χρόνια
ξαναπαίρνει το κύπελο κυπελούχων, το κύπελο Σαπόρτα, νικώντας τον τελικό την Κίντερ 83-76. Αυτό που θυμάμαι είναι ότι ο κόσμος μας είχε δώσει το παρόν στο γήπεδο. Πριν φτάσουμε στο γήπεδο μας λέγανε ότι ήδη είχε γεμίσει το γήπεδο και με το που φτάσαμε ήταν σαν να πέσαμε μέσα στην έδρα μας. Μας έδωσε μεγάλη δύναμη αυτό, βγαίνοντας για ζέσταμα, από τα αποδυτήρια που ακούγαμε τον κόσμο μας και καταφέραμε να κάνουμε ένα πολύ καλό πρώτο ημίχρονο, να πάρουμε μια καλή διαφορά και στο δεύτερο ημίχρονο να τη διατηρήσουμε και να νικήσουμε στο τέλος. Και πάλι ο Ιβκόβιτς δηλαδή είναι αυτός που παίρνει ένα τίτλο μετά τον Ιωαννίδη. Όπως και στον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός με την ομάδα του Ιωαννίδη παίρνει το πρωτάθλημα το 97, το ευρωπαϊκό, αλλά με προπονητή τον Ιβκόβιτς. Έτσι και η ΑΕΚ παίρνει, ας πούμε, ουσιαστικά με την ομάδα του Ιωαννίδη, παίρνει το κύπελο κυπελούχων με προπονητή τον Ιβκόβιτς. Κορονίδα της νέας εποχής, το πρωτάθλημα του 2002. Όχι τόσο για την κατάκτησή του, αφού η ΑΕΚ διέθετε εξαιρετική ομάδα, όσο για τον τρόπο με τον οποίο η Ένωση έφτασε στον τίτλο. Η θρυλική ανατροπή στους τελικούς με τον Ολυμπιακό τοποθέτησαν αυτό το στέμμα δίπλα στις μυθικές δάφνες του 1968. Εγώ προσωπικά ακόμα δεν έχω καταφέρει να το περιγράψω στον εαυτό μου. Είναι κάτι μοναδικό. Μεγάλη επιτυχία, ενθουσιασμός, χαρά μες στο γήπεδο, όλες τις επόμενες μέρες. Ήταν κάτι μοναδικό. Δεν ξέρω αν θα μπορούσα να το ξανανιώσω αυτό το πράγμα. Παίρνοντας ξανά το πρωτάθλημα. Γιατί η ομάδα πήρε ένα πρωτάθλημα ύστερα πάρα πολλά χρόνια. Που το ζήταγε τόσα χρόνια. Η ομάδα αυτή έφτασε στο αποκορύφωμά της με την κατάκτηση του ελληνικού πρωταθλήματος το 2002 με προπονητή το Σάκοτα. Αυτή η ομάδα, ας πούμε, στην πορεία της κέρδισε 2 κύπελα Ελλάδος. Δεν ήταν μικρά κατορθώματα. Ένα Final Four, ένα πρωτάθλημα, 2 κύπελα Ελλάδος και ένα κύπελο κυπελούχων. Ήταν σπουδαία κατορθώματα. Αλλά κάπου παράτησε την προσπάθεια ο Γιάννης ο Φιλίππου. Είχε δει αλλιώς τα πράγματα, απογοητεύτηκε. Ήταν από τους ανθρώπους που δεν δεχόντουσαν τον χουλιγκανισμό και αυτό ήταν υπέρ του. Το ότι δεν μπόρεσε να τυθασέψει τον χουλιγκανισμό και βρισκόταν συνεχώς αντιμέτωπος με τους οργανωμένους, οι οποίοι στην ΑΕΚ έχουν μεγάλη επιρροή και μεγάλη δύναμη, τον κούρασε και κάπου εκεί απογοητεύτηκε και τα παράτησε. Λέγεται ότι η ιστορία της ΑΕΚ στο μπάσκετ αποτελείται από μεγάλες περιόδους νάρκης που διακόπτονται από τρανές επιτυχίες. Αυτό μπορεί να μην ακούγεται απόλυτα ευχάριστο, κι όμως σημαίνει πως μεγάλες στιγμές σίγουρα θα ακολουθήσουν στο μέλλον. Το πότε και για πόσο είναι στο χέρι της ομάδας και όλων των ενωσιτών. Η ονειρώδης ΑΕΚ καθυλώνει σήμερα την φημισμένη Σλάβια Πράγας. 2-1 και νίκη αυτή τη στιγμή. Νίκη ο αγών. Είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης. Είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης. Δεν μπορώ να σας περιγράψω τι γίνεται. Κλαίνε όλοι. Οι χιλιάδες των Ελλήνων φιλάθλων κλαίνε. Χιλιάδες κεριά έχουν ανάψει. Χιλιάδες φωτοβολίδες. Βαρελότα. Η ατμόσφαιρα είναι φανταστική. Είναι αυτή που μόνο στο στάδιο του Μαρακάνα, που μόνο στο Γουέμπλεϊ, που μόνο στο Μπερναμπέου, μόνο σε αυτά τα στάδια που χωράνε 200.000 Έλληνες φιλάθλους μπορούμε να δούμε. Κλαίει ο κόσμος, κλαίει ο